Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι ο Αβράμος Κεντερίδης και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πως μπορείτε να γραφτείτε στο καινούριο πρόγραμμα την Unicorn Edge. Και παρά το γεγονός ότι έχει την κατάληξη Edge, δεν έχει καμία σχέση με τα υπόλοιπα RevShare program. Με το που έρθετε εδώ στην σελίδα, θα πάτε εδώ στο Join Now. Βλέπετε ακόμα δεν έχει ανοίξει επίσημα η εταιρεία και η σελίδα. Έτσι θα ανοίξει σε 2 μέρες και 18 ώρες. Πατάτε εδώ λοιπόν και σας εμφανίζεται η σελίδα. Εδώ πάνω σας εμφανίζεται ο σπόνσορας, έτσι που είμαι εγώ. Εδώ κάτω θα βάλετε το όνομά σας, εδώ το επώνυμό σας, εδώ θα βάλετε τη διεύθυνσή σας, εδώ την πόλη, εδώ την περιοχή, το κρατήδιο, αν είστε παράδειγμα σε ομοσπονδιακό κράτος όπως είναι η Γερμανία ή η Αμερική. Στην Ελλάδα θα βάλετε εδώ πέρα, βάλτε την, ξέρω εγώ, αν είστε από Μακεδονία, έτσι. Αν είστε από τα νησιά του Αιγαίου, γράψτε εδώ νησιά Αιγαίου. Εδώ θα βάλετε στην συνέχεια τον ταχυδρομικό κώδικα, εδώ την χώρα, εδώ το email σας. Εδώ επιλέξτε ένα username με το οποίο θέλετε να εμφανίζεστε. Έτσι. Εδώ θα βάλετε έναν κωδικό. Το κωδικό αυτόν θα τον επιβεβαιώσετε και εδώ πέρα, ξανά το ίδιο. Και στη συνέχεια θα βάλετε επίσης και ένα PIN, το οποίο θα χρησιμοποιείτε για την ανάληψη των χρημάτων σας. Έτσι. Προσέξτε να σημειώσετε όλα αυτά τα στοιχεία, τους κωδικούς, τα PIN και τα λοιπά, να μην τα ξεχάσετε, γιατί δεν ξέρω αν έχετε τη δυνατότητα να το αλλάξετε. Και εδώ θα βάλετε το capture code, έτσι. Θα γράψετε αυτό το security code. Εδώ πέρα ότι συμφωνείτε με όλα τα γραφόμενα, είναι καλά να το ανοίξετε για να τα διαβάσετε και να πείτε submit. Θα σας έρθει αμέσως μετά ένα email, και το οποίο email θα πρέπει να το επιβεβαιώσετε. Και μόλις το επιβεβαιώσετε το email σας, από τότε μπορείτε με το username και το password να μπαίνετε μέσα στο πρόγραμμα, μέσα στο dashboard δηλαδή του προγράμματος. Αυτά στο συγκεκριμένο βίντεο. Μέχρι το επόμενο, αν έχετε κάποια ερώτηση ή αν θέλετε να εγγραφείτε, μια και είναι και εντελώς καινούριο πρόγραμμα και συμφέρει στα καινούργια προγράμματα να μπαίνει κανείς κατευθείαν, πατήστε κάτω στο link που υπάρχει από το βίντεο αυτό. Μέχρι το επόμενο, να είστε καλά, γεια σας.